Καλημέρα σας. Η παρούσα εργασία έχει σχέση με την αξιοποίηση του σχολικού ραδιοφώνου σε ένα καινοτόμο εκπαιδευτικό εργαλείο. Είναι μια δραστηριότητα, μια δράση η οποία υλοποιήθηκε και υλοποιείται ακόμα στο Εσπερινό Γυμνάσιο του Πύργου. Ξεκίνησε πριν από 2 περίπου χρόνια ως μια ενδοσχολική δραστηριότητα και στη συνέχεια προσπαθήσαμε να την επεκτείνουμε και προσπαθούμε ακόμα με κάποιες συνεργασίες με άλλα σχολεία. Τι προσπαθήσαμε λοιπόν να κάνουμε? Η λογική εδώ είναι απλή. Όλοι μας προσπαθούμε να βρούμε νέους τρόπους να συνδυάσουμε τη μάθηση μαζί με τη δημιουργικότητα και την αλληλεπίδραση. Να ξεφύγουμε ουσιαστικά από τα στενά πλαίσια μιας τάξης και να μπορέσουμε να εντάξουμε νέες δράσεις οι οποίες θα κεντρίζουν ενδιαφέρον των μαθητών. Στη συγκεκριμένη περίπτωση εμείς επιλέξαμε το σχολικό ραδιόφωνο, το οποίο είναι μια δράση που συνδυάζει τεχνολογία, ψυχαγωγία και εκπαίδευση. Μέσα από αυτή την δραστηριότητα οι μαθητές δεν ήταν απλοί ακροατές, αλλά δημιουργούσαν ήδη το περιεχόμενο, υλοποιώντας ουσιαστικά όλη τη διαδικασία του να βρουν πληροφορίες, να επιλέξουν θέματα, να γράψουν σενάρια, να βρουν μουσική, να εκφράσουν εν τέλει τις δικές τους ιδέες. Από αυτή τη διαδικασία ενίσχυσαν την κριτική του σκέψη και βεβαίως ενίσχυσαν και τη συνεργασία τους, γιατί σχεδόν όλες οι ραδιοφωνικές εκπομπές ήταν αποτέλεσμα συνεργασίας μαθητών. Πολύ σπάνια κάποιος έλεγε ότι εγώ θα κάνω κάτι μόνος μου. Γιατί λοιπόν οι μαθητές ήθελαν να πάρουν μέρος σε αυτή τη δραστηριότητα? Τα κίνητρα είναι ένας πολύ βασικός παράγοντας στη μάθηση. Τα κίνητρα είναι εσωτερικά και εξωτερικά. Εσωτερικά είναι τα κίνητρα που πηγάζουν από μέσα μας, η χαρά της δημιουργίας για παράδειγμα. Εξωτερικά είναι τα κίνητρα τα οποία προέρχονται από τον εξωτερικό κόσμο και μας οθούν στο να μάθουμε. Ας πούμε ένα μπράβο από ένα φίλο μας. Στη συγκεκριμένη περίπτωση το μεγαλύτερο ποσοστό, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, κινήτρων ήταν τα εσωτερικά. Δηλαδή οι ίδιοι μαθητές ήθελαν να νιώσουν τη χαρά της δημιουργίας, ήθελαν να μπορέσουν να εκφραστούν προσωπικά. Ωστόσο υπάρχει και ένα ποσοστό από εξωτερικά κίνητρα τα οποία βοήθησαν, καθώς οι ραδιοφωνικές εκπομπές έχουν και ένα ραδιοφωνικό κοινό, όπως αντιλαμβάνεστε, και βεβαίως η ανταπόκριση αυτού του κοινού, ένα μπράβο ξέρω εγώ από τους φίλους τους ή από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης τα οποία πολλές φορές ανέβαζαν τις εκπομπές, συνέβαλε στο να ενισχύεται η αυτοπεποίθησή τους και να αναπτύσσουν οι μαθητές την αίσθηση ότι αυτά που λένε έχουν μια επιπρόσθετη αξία. Παράλληλα, πέρα από τα εσωτερικά κίνητρα και τη δημιουργικότητα των μαθητών, η αξιοποίηση του σχολικού ραδιοφώνου συμβάλλει και στο γραμματισμό στα μέσα ενημέρωσης. Ζούμε σε μια εποχή η οποία είναι γεμάτη από πληροφορίες και μηνύματα. Κατά συνέπεια οι μαθητές χρειάζεται να μάθουν να κατανοούν, να αξιολογούν αυτά που ακούνε και στη συνέχεια σε ένα δεύτερο βαθμό να μπορέσουν και οι ίδιοι να αξιολογήσουν τα υλικά τους και να δημιουργήσουν οι ίδιοι ένα περιεχόμενο το οποίο θα είναι σωστό. Μέσα από το ραδιόφωνο οι μαθητές μπορούν να καλλιεργήσουν αυτή την ικανότητα, απεκτώντας με αυτόν τον τρόπο δεξιότητες οι οποίες είναι και απαραίτητες για τον σύγχρονο πολίτη, ο οποίος βεβαίως είναι ο αποδέκτης όλων αυτών των πληροφοριών από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Η όλη διαδικασία βέβαια γίνεται συνδυάζοντας και την έννοια του entertainment. Ουσιαστικά δηλαδή τι προσπαθούμε να κάνουμε? Να χρησιμοποιήσουμε ένα περιβάλλον, ένα διαδραστικό περιβάλλον όπου η μάθηση γίνεται ευχάριστη χωρίς να χάνει την αξία της. Κατά συνέπεια οι μαθητές μπορούν να μάθουν διασκεδάζοντας, ενώ ταυτόχρονα αναπτύσσουν συνεργατικές δεξιότητες και όλα τα υπόλοιπα ωφέλη που μπορούν να προκύψουν. Τι κάναμε εμείς? Εμείς χρησιμοποίησαμε το web radio. Είναι ουσιαστικά μια online εκδοχή του ραδιοφώνου, η οποία προφανώς γλιτώνει από πάρα πολλά θέματα, καθώς το να μπορέσεις να δημιουργήσεις ένα ραδιόφωνο που εκπέμπει στα κανονικά κύματα είναι δύσκολο, χρειάζονται ειδικές άδειες κτλ. Η χρήση ενός web radio είναι πάρα πολύ εύκολη, σου λύνει πάρα πολλά προβλήματα και το θετικό είναι ότι πέρα από τα προβλήματα που σου λύνει, σου δίνει ακόμα μεγαλύτερο βαθμό ευελιξίας, καθώς οποιοσδήποτε μπορεί να ακούσει το σταθμό από το κινητό του ή από τον υπολογιστή του, βοηθάει πάρα πολύ στο
να δημιουργήσεις μια δραστηριότητα η οποία έχει πάρα πολύ χαμηλό κόστο. Ουσιαστικά τα μόνα που χρειάζεσαι είναι κάποια μέσα για να μπορέσεις να κάνεις τις ραδιοφωνικές σου εκπομπές, δηλαδή ενδεχομένως κάποιο μικρόφωνο, κάποιο μίκτη, πράγματα τα οποία δεν είναι ιδιαίτερα ακριβά, και βεβαίως τα αγοράζεις μία φορά και από εκεί και πέρα τα χρησιμοποιείς συνέχεια. Η χρήση του σε σχέση με το παραδοσιακό ραδιόφωνο, το web radio σου δίνει δυνατότητα να αποθηκεύεις τις εκπομπές, να τις αναπαράγεις όποτε θέλεις εσύ, να τις αναπαράγεις και μια δεύτερη φορά, και ούτω καθεξής. Τώρα, ποια είναι τα ωφέλη για τους μαθητές? Τα ωφέλη είναι πολλαπλά. Οι μαθητές καλλιεργούν τη δημιουργικότητά τους, βελτιώνουν την επικοινωνία και τις κοινωνικές τους δεξιότητες, μαθαίνουν κυρίως να συνεργάζονται, να μοιράζονται ρόλους και να αναλαμβάνουν ευθύνες. Εξοικειώνονται με την τεχνολογία, αποκτούν τεχνικές δεξιότητες, μαθαίνουν να χρησιμοποιούν προγράμματα στον υπολογιστή, ενώ ταυτόχρονα πέρα από όλα αυτά ενισχύουν και την κριτική του σκέψη και την αυτοπεποίθησή τους. Μέσα από τις εκπομπές έχουν τη δυνατότητα να συνδέονται με την κοινωνία, να παρουσιάζουν θέματα που αφορούν τους ίδιους αλλά που αφορούν και την ίδια την κοινωνία, και τελικά να αναπτύσσουν αυτό που λέμε μια κοινωνική ευαισθησία. Τι κάναμε στο σχολείο μας? Στο σχολείο μας είχαμε τη χαρά να έχουμε μια ραδιοφωνική αίθουσα η οποία είναι πλήρως εξοπλισμένη, και με τον τρόπο αυτό δώσαμε τη δυνατότητα να έχουμε έτσι και ένα ωραίο περιβάλλον στο οποίο θα μπορέσουν να πειραματιστούν οι μαθητές μας. Αρχικά το χρησιμοποίησαμε ως μια δικιά μας ραδιοφωνική εκπομπή. Στη συνέχεια προσπαθήσαμε να κάνουμε και μια συνεργασία με το Σπερινό Γυμνάσιο στη Ζάκυνθο, και φέτος το εξελίσσουμε, θα κάνουμε και συνεργασίες και με άλλα σχολεία. Το χαρακτηριστικό της όλης διαδικασίας είναι ότι οι μαθητές συμμετείχαν με ιδιαίτερο, θα έλεγα εγώ, ενθουσιασμό, συνεργάστηκαν καλά μεταξύ τους, γιατί ουσιαστικά είχαν δημιουργήσει από πριν ομάδες οι οποίες θα κάνανε εκπομπές, και βεβαίως φρόντισαν στις ομάδες αυτές να συνεργάζονται καλά, και πέρα από την όλη χαρά της δημιουργίας ανέπτυξαν και πολύτιμες δεξιότητες, οι οποίες βεβαίως θα τους φανούν χρήσιμες και στο μέλλον. Η επιτυχία, θα πω εγώ, του προγράμματος, γιατί θεωρούμε ότι πήγε καλά, ανέδειξε το σχολικό ραδιόφωνο σε ένα εργαλείο το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί και ως εργαλείο εκπαίδευσης και ως ένα εργαλείο προσωπικής ανάπτυξης. Οι μαθητές βρήκανε τρόπο να εκφραστούν δημιουργικά, να καλλιεργήσουν την αυτοπεποίθησή τους κυρίως, να μπορέσουν να συνεργαστούν, να συνδυάσουν ουσιαστικά τη μάθηση με τη χαρά της δημιουργίας. Και με βάση αυτή τη θετική εμπειρία εμείς σκοπεύουμε να επεκτείνουμε το πρόγραμμα, να βάλουμε και νέες συνεργασίες, να δημιουργήσουμε περισσότερες εκπομπές με περισσότερα θέματα, με συνεντεύξεις κτλ. Ως συμπέρασμα, το σχολικό ραδιόφωνο δεν είναι μια απλή δραστηριότητα, είναι μια πολύ ωραία εμπειρία η οποία ενώνει τη μάθηση, την ψυχαγωγία και την κοινωνική αλληλεπίδραση, και ενισχύει τόσο τους μαθητές όσο και το ίδιο το σχολικό περιβάλλον συνολικά. Ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας.